Η γλάστρα με τις γλάστρες, το φυτό με τα φυτά. Εποχή που φυτεύουμε. Εγώ έχω και μέντα με αυτά. Ο Γιώργος το ξέρει αυτό μες στο εδώ, ο καλός μας φίλος, ο Ανδρέας ο Μπαρμπούτσης. Καλή σας μέρα. Δύο πράγματα θέλω να πούμε σήμερα. Επειδή έχουμε πει για τα λαχανικά και όλα αυτά. Στο μπαλκόνι μας, πώς μπορούμε να το μορφύνουμε. Μια ζαρδινιέρα. 5 γλαστρούλες, εύκολες τώρα εποχιακά που θα βγάλουν και γρήγορα λουλούδια. Βλέπω πανσέδες, έχεις γεράνια. Πανσέδες, γεράνια, έρωτες που αυτοί κάνουν και για ημισκιά. Αυτά που λέμε στη Μυτιλήνη λαγουδάκια και εδώ οι Αθηναίοι τα λέτε σκυλάκια. Σκυλάκια τα λέμε στον πύργο εμείς. Σκυλάκια. Και θα σου πω γιατί. Και ο Παναγιώτης. Μου επιτρέψεις να κόψω ένα. Παρακαλώ. Θα σου πω αμέσως γιατί λέγεται σκυλάκι. Γιατί όλα τα πάντα έχουν εξήγηση. Αν μπορεί η κάμερα, παρακαλώ, μπορεί να το δείξει. Γιατί άμα το πείσεις λιγάκι, ανοίγει το στόμα του. Κοίτα. Το βλέπεις. Ναι. Είναι σαν να είναι το στόμα σκύλο. Εδώ κοιτάξτε. Έτσι, μπράβο Γιώργο. Γιώργο, πήγες κοντά στις ζαρδινιέρες. Δεν πιστεύω να είναι από αυτές που δέρνουνε. Ναι, όχι με παραπαράνε. Λοιπόν, Αντρέα. Λοιπόν, αυτή είναι μια ζαρδινιέρα που μπορούμε να τη βάλουμε στο μπαλκόνι μας. Δεν είναι ανάγκη να έχουμε κήπο. Αυτές εδώ είναι οι ζαρδινιέρες. Όλα αυτά έχουν κάτω από €1 το καθένα. Περίπου Θέλω εκεί. να μου πεις όμως πώς θα τα φυτέψουμε, τι πρέπει να διαλέξουμε. Λοιπόν, Μπορούμε να βάλουμε καταρχήν πολλών ειδών στη κάθε ζαρδινιέρα. είναι καλά στην κάθε ζαρδινιέρα να βάζουμε πάντα φυτά με παραπλήσιες απαιτήσεις. Δηλαδή να θέλουν τον ίδιο ήλιο και το ίδιο νερό. Να μην βάλουμε γαρδένια με πανσέδες. Εδώ τα έχεις βάλει κατά ενδιαφέρον. Εδώ έχω συνδυάσει παρόμοιες απαιτήσεις με χρωματική αντίθεση. Για να δώσουμε και μια αισθητική. Ακριβώς. Αυτός είναι κατηφές, έτσι. Είναι κατηφές ακριβώς. Αυτός είναι το κατηφές. Και αυτό βάζουμε το χώμα μέχρι 4-5 δάχτυλα κάτω από τη ζαρδινιέρα. Ακριβώς, πριν βάλουμε το χώμα να πούμε ότι πρέπει να βάλουμε Αυτός είναι καπουτσινός. Αυτό είναι η φωτιά. Όχι, ο καπουτσίνος ποιος είναι. Δεν τον έχω, θα τον φέρω Παιδιά, σε ο καπουτσίνος είναι το σαφράν του φτωχού. Μάλιστα. Τρώγεται το Μάλιστα, λουλούδι. κύριε Βόλο. Αν μου επιτρέπετε μια διόρθωση, το σαφράν του φτωχού είναι η... Εδώ. Πούντο. Είναι η καλέντουλα, αυτή εδώ. Α, αυτή είναι. Αυτή είναι. Και εγώ σπίτι. Μάλιστα. Λοιπόν, βάζουμε πρώτα το κεραμιδάκι στην τρύπα για να μην μας κάει χάλια το Ακριβώς. μπαλκόνι. Βάζουμε χώμα τρύπα έχει από κάτω, έτσι. Ναι. Τρύπα έχει από κάτω, δεν θα... Ναι. Βάζουμε το χώμα και μετά ανοίγουμε την τρύπα και βάζουμε το... Να το δείξουμε. Ναι, να το δείξουμε. Λοιπόν, καταρχήν προσέχουμε όταν θα βγάλουμε το φυτό, ανοίγουμε μια τρύπα περίπου όσοι είναι. Με το χέρι. Με το χέρι όσοι είναι. Κλείνουμε την τρύπα, το γυρίζουμε και δεν το τραβάμε από το στέλεχος. Αυτό βγαίνει αμέσως. Μάλιστα. Γιατί αν το τραβήξουμε από το στέλεχος, το πιθανότερο είναι να μας μείνει στο χέρι. Έτσι απλά. Έτσι απλά. Νερό του ρίχνουμε αμέσως μόλις περίπου, φυτεύουμε περίπου στο ίδιο βάθος που ήταν φυτεμένο. Ναι. Και το πρώτο πότισμα. Μάλιστα, ερώτημα. Έτσι σιγά σιγά βάζουμε. Σε τι απόσταση το ένα φυτό απ' τ' άλλο. Ανάλογα το φυτό, εδώ θα πάνε 3 φωτιές και τα υπόλοιπα μπορούν να γεμίσουν. Αυτές θέλουν μεγαλύτερο περιθώριο, έτσι. Ναι, είναι λίγο πιο ψηλά. 1, 2, 3 να βάλουμε. Ακριβώς. Και τα άλλα 1, 2, 3, 4. Οι ίδιες απαιτήσεις σε ήλιο και νερό στην ίδια ζαρδινιέρα. Ακριβώς. Στις γλάστρες δεν έχουμε πρόβλημα. Άρα σε αυτή τη ζαρδινιέρα μπορούμε να βάλουμε 4 και 4, 8 από αυτά, έτσι. Και 3 στη μέση από αυτά. Ωραιότατο γίνεται. Έτσι. Και πανσέδες μπόλικους αν θέλουμε. Ερώτημα κρίσιμο. Πανσές μοβ, κοίτα Σοφία. Εγώ στο σπίτι μου δεν χρειάζεται να πω ποιον, έχω άνθρωπο που είναι αλλεργικός στα λουλούδια. Αυτή την εποχή υποφέρει. Μιλάτε με αλλεργικό. Τι κάνουμε αν είναι αλλεργικός. Είμαι αλλεργικός στα λουλούδια. Τι κάνουμε. Και είναι ο πόνος. Μπράβο ψύχο σου. Για πες, τι κάνουμε. Λοιπόν, καταρχήν προσέχουμε να μην βγαίνουμε πρωί και απόγευμα που η γύρι είναι πιο πολύ. Μάλιστα. Διαλέγουμε λουλούδια με έντονα χρώματα, γιατί τα έντονα χρώματα προσελκύουν έντομα που θα μεταφέρουν τη γύρι. Δεν μπορείτε να φτανιστώ. Θα φτανιστώ, δεν σας πειράζει, μην και εγώ ψημάνω. Όχι το αντίθετο ακριβώς. Έντονα χρώματα σημαίνει ότι δεν προκαλούν αλλεργία. Μικρά άνθη χωρίς χρώμα όπως είναι η ελιά είναι ύποπτα για αλλεργία. Πανσέδες λοιπόν αυτό σε πολλά χρώματα. Αυτό εδώ είναι. Είναι ο έρωτας ο οποίος κάνει και για ημισκιά. Αυτό είναι ωραίο. Αυτό είναι που μυρίζει τόσο ωραία. Όχι. Όχι. Είναι Τι αυτό. μυρίζει. Αυτό βιολέτα. Βιολέτα είναι λουλούδι της. Πολύ ωραίο. Και του Πάσκετο. Είναι γαρίφαλα. Γαρίφαλο, αυτό είναι το κινέζικο γαρίφαλο. Το κινέζικο γαρίφαλο αυτό. Τα ξέρω τα λουλούδια. Και αυτό μυρίζει ωραία. Αυτό το κινέζικο γαρίφαλο, αυτό εδώ πέρα πώς λέγεται. Αυτός είναι ο άλυσος, είναι μελισσοκομικό φυτό και αυτό έχει ένα πολύ. Τι τιμή έχουν αυτά, άμα τα πάρουμε από το. Γύρω στο 1 ευρώ ξεκινάμε. 1 ευρώ. Μέχρι τα 2,5 τα πολύ. Δηλαδή, μια ζαρδινιέρα τέτοια, αυτά είναι γεράνια. Έτσι. Μια τέτοια ζαρδινιέρα μπορεί να μας στοιχήσει μαζί με την αγορά της ζαρδινιέρας 10 ευρώ, 15 ευρώ. Λιγότερο. Και λιγότερο. Και αν στο μπαλκόνι σας δεν ανάγκη να κάνετε, είναι η κατάλληλη εποχή για φύτεμα.
Ακριβώς, και να δώσω και μια πρακτική συμβουλή, γιατί ειδικά οι κατηφέδες είναι με ζεδάκι για τα σαλιγκάρια. Ναι, τι κάνουμε? Αυτή είναι η στάχτη από το αρνί. Αν περίσσεψε, μην την πετάξετε. Φυτέψτε λοιπόν όλοι, γιατί Γιώργη πρέπει να πούμε καλημέρα. Βεβαίως. Φυτέψτε όλοι και τη στάχτη που έχουμε, ρίξτε την, φεύγουν τα σαλιγκάρια. Ορίστε. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον κύριο Μητρόπουλο, την κυρία Βούτεψη, τον κύριο Παναγιώτου. Ευχαριστώ, κύριε Γεωργίου.